Θέλω να με κάνουν Ναόμι. Κι εγώ ετοιμάζομαι με το δικό μου για ταξίδι. Αχ, κι εγώ! Α, ωραία! Και που λέτε να πάτε διακοπές εσείς? Ο Παύλος μου λέει να πάμε Κρήτη, είναι από εκεί. Α, οκ. Και ο Πέτρος μου από εκεί είναι. Από ποιο μέρος? Από Ηράκλειο, Αχλάδα. Καλέ, και ο Παύλος μου είναι από την Αχλάδα. Αχ, μπορεί να γνωρίζονται. Σαμπατακάκης λέγεται ο δικός μου. Και ο δικός μου, Σαμπατακάκης είναι. Κοίτα σύμπτωση, μπορεί να είναι και συγγενής. Εμένα ο δικός μου είναι ψηλός, μελαχρινός. Α, και ο δικός μου. Με μεγάλες πλάτες. Έχει και μια ολή στο δεξί μπράτσο. Και μια ελιά. Μη μου πεις πού. Ο καθήκη. Το κάθαρμα. Να μας κοροϊδεύει έτσι. Πότε θα πηγαίνατε εσείς? Ιούλιο, 10 με 20. Εμείς 21-30. Να χαθεί να χάνετε. Δεν με πήγαινε Αύγουστο τουλάχιστον να πάρει μια ανάσα. Τι θα κάνουμε? Κράτησέ τον. Να τον κρατήσεις εσύ, δεν τον θέλω τώρα. Ρε εσύ, πάμε οι δυο μας Κρήτη. Και δεν πάμε. Αλλά πρώτα να μαυρίσουμε. Και μετά να μαυρίσουμε και αυτόν στο ξύλο.